συνέχεια στο πρόγραμμα και το μικρόφωνα της ΕΡΤ είναι ανοιχτά και αυτή τη στιγμή θα δώσουμε βήμα στον κύριο Καλίνικο Χολέβα, ο οποίος είναι αντιδήμαρχος υπεύθυνος για τα οικονομικά και τις δυτικές υπηρεσίες και το στρατηγικό σχεδιασμό του Δήμου Σερβίων, όπου χθες υπήρχε μια ομόφωνη απόφαση για τον προϋπολογισμό και το ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσης του Δήμου για το 2025 κατά την συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Σερβίων. Έτσι δεν είναι, Αντιδήμαρχε? Έτσι ακριβώς όπως τα λέτε. Καλημέρα κύριε Γολγάρδο. Ευχαριστώ για την σημερινή δυνατότητα που μου δίνετε να βγω και να μιλήσω στους ακροατές. Εμείς ευχαριστούμε. Όντως, ψηφίστηκε ομόφωνα η πρόταση της Δημοτικής Αρχής, καθώς ήταν η μόνη πρόταση που κατατέθηκε για ψήφιση στο Δημοτικό Συμβούλιο και όπως όλοι γνωρίζουμε δίνεται η δυνατότητα και στις λοιπές παρατάξεις να καταθέσουν προτάσεις, κάτι που δεν έγινε, οπότε και η πρόταση ψηφίστηκε η μοναδική ως ομόφωνη. Μάλιστα. Τι περιλαμβάνει αυτός ο προϋπολογισμός, Αντιδήμαρχε? Ο προϋπολογισμός είναι το βασικό εργαλείο διοίκησης για ένα Δήμο, όπως γνωρίζουμε και οι περισσότεροι. Περιλαμβάνει όλες τις ανάγκες και καλύπτει όλες τις ανάγκες των υπηρεσιών και της λειτουργίας του Δήμου. Προσπαθούμε να είναι όσο το δυνατόν πιο ρεαλιστικός σε ό,τι αφορά και τα έσοδα αλλά και τα έξοδα. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένος με το τεχνικό πρόγραμμα, το οποίο συμπεριλαμβάνεται μέσα στον προϋπολογισμό. Περιλαμβάνει όλα τα χρηματοδοτούμενα έργα που είναι σε εξέλιξη και υλοποιούνται. Δύναται να τροποποιηθεί προφανώς μέσα στον χρόνο ανάλογα με τις ανάγκες και την πορεία και των εσόδων, αλλά και νέες εντάξεις ή πράξεις που θα κουμπώσουν στον προϋπολογισμό. Αξίζει όμως να αναφέρουμε 2-3 σημεία στα οποία έχει κάποια επιτυχία αυτός ο προϋπολογισμός και αυτό δεν έρχεται ως αποτέλεσμα δουλειάς του τελευταίου διαστήματος, είναι αποτέλεσμα δουλειάς που έχει γίνει την τελευταία πενταετία στο κομμάτι των εσόδων. Γιατί ακούγονται διάφορα ότι τώρα. Ο Δήμος χρωστάει, είναι με προλαβαίνετε. Και αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω. Θα ήταν με προλαβαίνετε, θα ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Ότι πολλά ακούγονται, πολλά γράφονται. Θα το πιάσω μαζί τότε. Επειδή υπάρχει αυτή η οφειλή στη ΔΕΗ, έχουν ακουστεί κατά καιρούς διάφορα ότι τώρα σφίγγει ο κλειός και τα λοιπά για τα έσοδα, ενώ είναι κάτι ανυπόστατο, καθώς βλέπουμε διαχρονικά από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε το Δήμο τα έσοδα να έχουμε μια αυξητική τάση. Ενδεικτικά θα αναφέρω μόνο ότι ο Δήμος το 2018 ως ενιαίος μαζί και με το Βελβεντό πρωτοβεβαίωσε, δηλαδή μέσα στο 2018 βεβαίωσε χρηματικούς καταλόγους ύψους 315.000, ενώ το 2024 το αντίστοιχο ποσό έφτασε το 1.126.682. Αντίστοιχα, θα πάω στις εισπράξεις που τότε ήταν 405.000 για το 2018, τονίζω με τον ενιαίο Δήμο, ενώ το 2024 αγγίξαμε τις 935.750 ευρώ. Αυτό γιατί είναι σημαντικό? Και γίνεται σταδιακά, σας αναφέρω και το 20 ήταν 550.000, 760 το 21, 717 το 22 και 935 π.χ. το 24. Δηλαδή η αύξηση δεν έγινε από τη μία στιγμή στην άλλη. Σταδιακά. Και πώς το πετύχαμε όμως αυτό? Το πετύχαμε χρησιμοποιώντας και νέες μεθόδους στην έκδοση λογαριασμών. Χρησιμοποιήσαμε το ιδιωτικό ταχυδρομείο, τον ΕΛΤΑ. Κάτι που έδωσε δυνατότητα στους πολίτες να πληρώσουν και στα ΕΛΤΑ, όπως ακριβώς συνηθίζεται στις δικές μας περιοχές, γιατί έχουν συναλλαγές λόγω και των συντάξεων ακόμα που παίρνουν αρκετοί μεγαλύτερη ηλικία άνθρωποι. Δίνουμε τη δυνατότητα με μοναδικό κωδικό πληρωμής RF σε οποιαδήποτε τράπεζα συστημική μέσω του συστήματος Δίας. Οπότε ανοίχθηκαν κατευθείαν δύο νέοι διάβλοι εισρωής εσόδων για το Δήμο και είμαστε τυπικοί ως προς την αποστολή λογαριασμών. Είναι 3 στοιχεία αυτά τα οποία έχουν οδηγήσει σε αυτή την αύξηση των εσόδων και μας δίνουν τη δυνατότητα και να ανταποκριθούμε στην οφειλή που έχει υπάρξει με τη ΔΕΗ, αλλά και να είμαστε λειτουργικοί, καλύπτοντας ό,τι ανάγκες υπάρχουν στις τοπικές κοινότητες και στην υπηρεσία για να φέρεις πέρα στο δύσκολο έργο που έχει και είναι η λειτουργία, η κάλυψη των βασικών αναγκών των πολιτών, η παροχή του νερού, το βασικότερο, φωτισμού, καθαριότητας. Είναι 3 βασικές λειτουργίες του Δήμου. Πυλώνες του Δήμου, ναι. Το ταβάνι του προϋπολογισμού ποιο είναι? Που βέβαια όπως είπαμε το συνολικό ύψος του προϋπολογισμού ανέρχεται στα 23.342.362 ευρώ και 86 λεπτά. Είναι ισοσκελισμένο προφανώς. Έτσι δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε καν αυτό. Περιλαμβάνει ολόκληρη την οφειλή της ΔΕΗ, δηλαδή το 1.975 ρυθμισμένο σε μια ρύθμιση την οποία πετύχαμε μετά από πολλή προσπάθεια και ιδιαίτερα προσπάθεια του Δημάρχου με συνεχείς οχλήσεις προς τη ΔΕΗ και συναντήσεις.
γιατί η αρχική πρόταση της ΔΕΗ ήταν για 36 δόσεις με προκαταβολή 15%. Μιλάμε δηλαδή μια προκαταβολή περίπου 300.000 που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί ο Δήμος σε κάτι τέτοιο. Ενώ αυτό που πετύχαμε είναι προκαταβολή μόνο της πρώτης δόσης, 54.000 ευρώ, 12 δόσεις αντίστοιχου ποσού και από εκεί και πέρα, ανάλογα με τη φερεγγιότητα, δηλαδή προφανώς θα πρέπει να είμαστε φερέγγοι μέχρι το τέλος του έτους, του πρώτου και του δεύτερου, και μας δίνονται 12 συν 12 δόσεις μπόνους και φτάνουμε τις 60 στο σύνολο, με κάτι που είναι πιο βατό για το Δήμο, και θα μπορέσουμε να το καλύψουμε και αυτό. Να αναφέρω όμως επίσης ότι υπάρχουν και λοιπά έσοδα, τα οποία έχουν δημιουργηθεί από δράσεις και ενέργειες που έχει κάνει αυτή η Δημοτική Αρχή. Και θα αναφερθώ στα δάση, τη διαχείριση των δημοτικών δασών, που επιφέρουν έσοδα της τάξης των 300.000 ευρώ το χρόνο. Αυτά προφανώς δεν μπορούν να πάνε να πληρώσουν τη ΔΕΗ, για να μην τα μπερδεύουμε τα πράγματα. Προφανώς μπορούν να κάνουν όμως δράσεις τις οποίες θα πληρώναμε ανταποδοτικές, θα πληρώναμε από άλλους πόρους. Άρα αυτές οι δράσεις θα καλυφθούν από το δάσος και θα καλυφθούν στα χωριά που έχουν δάση. Καταλαβαίνετε ότι αυτό ελαφραίνει τον γενικό. Το ελαφραίνει τον προϋπολογισμό και όλα και τα έξοδα. Υπήρχαν αντιδράσεις και στην Ελλάτη και στο Λιβαδερό, ειδικά για το δάσος και όλη αυτή την προσπάθεια που έκανε ο Δήμος. Σιγά σιγά έτσι απορροφούνται οι κραδασμοί, κατανοούν κάποια πράγματα και οι πολίτες εκείνης της περιοχής. Η αλήθεια είναι ότι πράγματι υπήρξαν αντιδράσεις και ιδιαίτερα περισσότερο στο Λιβαδερό, καθώς είχε ανακύψει κατά μια ομάδα δράσης, θα το πω, στο Λιβαδερό, γιατί ήταν μια ομάδα για τις ιδιοκτησίες. Είχαν έναν αγώνα χρόνια για το συγκεκριμένο ζήτημα, κάτι το οποίο το κτηματολόγιο, εμείς για να κάνουμε μια μελέτη, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να πατήσουμε σε μια βάση, και αυτή η βάση είναι το κτηματολόγιο. Αυτό το κτηματολόγιο έχει οριστικοποιηθεί, αλλά και πριν οριστικοποιηθεί, την ώρα που εκπονούνταν η μελέτη, στο προσωρινό δηλαδή, στην προσωρινή ανάρτηση του κτηματολογίου, ήμασταν υποχρεωμένοι να πατήσουμε σε εκείνο το υπόβαθρο. Έρχοντας βέβαια το οριστικό κτηματολόγιο στην επιφάνεια, βλέπουμε ότι δεν είχαμε κάνει κάποιο λάθος και κατά συνέπεια αυτά όλα που ακούγαμε όλο τον προηγούμενο καιρό δεν βρίσκουν βάση. Έχουν γίνει διάφορες κρούσεις από όλες τις πλευρές και εκατέρωθεν. Δεν βλέπω τον λόγο για τον οποίο συνεχίζεται αυτή η κόντρα. Νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια συνενετική λύση. Εμείς στην ουσία ψηφίσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο να ξεκινήσει διαχειριστική μελέτη από συστάδες οι οποίες δεν είναι αμφισβητούμενες, για να δώσουμε το χρονικό περιθώριο σε περίπτωση που δεν θέλω να είμαι μάντης για να κρίνω από τώρα το αποτέλεσμα, δεν θα κάνω κάποια αναφορά. Δώσαμε όμως αυτό το χρονικό περιθώριο για να δούμε πώς θα εξελιχθεί εκείνο το θέμα. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, υπήρξαν κάποιες αντιδράσεις οι οποίες είναι αμφιβόλου προελεύσεως και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο που υπήρξαν αυτές οι αντιδράσεις, γιατί ήταν ένα από τα χωριά τα οποία λειτουργούσε πάντα με το δάσος και διαχειριζόταν το δάσος, αλλά με πίνακες υλοτομίας. Αυτό που κάναμε είναι το επόμενο βήμα, που είναι η διαχειριστική μελέτη, η συνολική διαχείριση του δάσους και όχι κατά τμήματα. Και αυτό γιατί δόθηκε και η σχετική οδηγία από το δασαρχείο ότι δεν υπάρχουν πλέον οι πίνακες υλοτομίας, θα πάει παιδιά να διαχειριστεί τη δράση συνολικά με μελέτη. Η οποία μελέτη, βέβαια, να αναφέρουμε ότι εγκρίθηκε από όλες τις κατά σειρά υπηρεσίες του Διεύθυνσης Δασών, την αποκεντρωμένη και το Υπουργείο, πριν γίνει η αλλαγή της Διεύθυνσης Δασών για την αποκεντρωμένη στο Υπουργείο κτλ. Αυτά δηλαδή όλα. Έχουμε τις εγκρίσεις, έχει αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο τη διαχείριση. Υπήρχαν κάποιες ενστάσεις ως προς την εμπορία ξυλίας. Και αυτό τι είναι τώρα να αναφέρω. Χαλάσατε τη σούπα. Κοινώς χαλάσαμε και κάποια σούπα, οπότε όλοι αυτοί όμως οι ισχυρισμοί που ακούγονταν κατά καιρούς, βλέποντας ο κόσμος ότι το δάσος διαχειρίζεται και ο κόσμος παίρνει τη δωρεάν ξυλία που δεν έπαιρνε ποτέ, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Όσοι και να είναι αυτοί, είτε 5 χωρικά, είτε 8 χωρικά, είτε 10 χωρικά, όσο τη στοιχεία του καθένα, βλέποντας ότι παίρνει κάτι από το δάσος το οποίο είναι δικό του, όπως ισχυρίζονται κάποιοι, δικό του των κατοίκων είναι. Δεν δικαιούνται και αυτοί κάτι. Πράγματι, αυτή τη φορά είναι η πρώτη φορά που παίρνουν κάτι δωρεάν. Βλέποντας όλο αυτό, ο κόσμος έχει αρχίσει να αλλάζει και την οτροπία του και να είναι πιο θετικό σε όλο αυτό το πράγμα της διαχείρισης και να ανταποκρίνεται κάνοντας αιτήσεις για να πάρει και άλλος κόσμος δωρεάν ξυλία. Μάλιστα. Κύριε... Να ολοκληρώσω λίγο μόνο για τα έσοδα που ήταν κάποιες ειδικές κατηγορίες. Δεν θα κλείσουμε. Εγώ θα σας κάνω μια προβοκατόρικη ερώτηση. Ο προϋπολογισμός είναι πραγματικός ή εικονικός? Αυτό τώρα δεν είναι. Είναι αρκετά προβοκατόρικη ερώτηση.
εικονικός μπορεί να θεωρηθεί και ακούστηκε και χθες ότι είναι εικονικός. Ναι. Θα το δείξει η εκτέλεση του αν είναι εικονικός ή ρεαλιστικός. Μάλιστα. Γιατί την περασμένη χρονιά, ακριβώς αυτή την περίοδο που ψηφίσαμε τον προϋπολογισμό, μας λέγανε ότι τα έσοδα που βάζετε από δάση είναι μη ρεαλιστικά. Κάτι που ακούσαμε φέτος για την αξιοποίηση του λατομείου Τρανοβάλτου. Αλλά είδαμε ότι τα έσοδα από τα δάση ήταν πολύ ρεαλιστικά και ήρθαν στο Δήμο. Μάλιστα. Και κάτι αντίστοιχο ευελπιστούμε και φέτος με τα λατομεία του Τρανοβάλτου, που είναι έτοιμη στην ουσία η τεχνική μελέτη, η τροποποίηση τεχνικής μελέτης και η έγκριση της άδειας για να μπορέσει να λειτουργήσει και επιτέλους εκείνος ο τομέας των Μαρμάρων για να δώσει μια μεγάλη ανάσταση. Μεγάλη ανάσταση στην περιοχή. Και πάμε τώρα τι έχει ο προϋπολογισμός. Ποια είναι αυτά τα έργα, τι πρόκειται να γίνει. Όλο αυτό το πλαίσιο. Λοιπόν, θα μου δώσετε και 1, 2, 3, 4 έργα, ό,τι νομίζετε εσείς, που είναι για σας η σημαία ή ο πυλώνας ανάπτυξης, άμα το δούμε έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ο προϋπολογισμός, όπως είπαμε προηγουμένως, περιλαμβάνει όλα τα έργα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη και είναι στο τεχνικό πρόγραμμα. Ακόμα και φανταστείτε η τηλεμετρία που εκτελούμε θεωρείται έργο σε εξέλιξη, γιατί τελειώνει τέλος του μήνα, του Φεβρουαρίου. Είναι ένα σημαντικό έργο το οποίο πλέον μας δίνει εικόνα για τα δίκτυα ίδρυυσης, την οποία δεν είχαμε ποτέ. Δηλαδή, ενδεικτικά θα αναφέρω, το είπαμε και χθες στο Συμβούλιο, ότι σε μία μόνο ζώνη των Σερβίων, δηλαδή από το προσήλιο που έχει το κεντρικός αγωγός για να ιδρεύσει Σέρβια, Λάβα και Καστανιά, τα ποσά που οι ποσότητες νερού που έρχονται καθημερινά για μια μέτρηση Φεβρουαρίου, τώρα σας κάνω αναφορά γιατί είναι χειμερινή και είναι σημαντικό αυτό, καταλαβαίνετε, είναι τις χαμηλότερες μετρήσεις στο έτος, είναι 2.600 κυβικά. Από αυτά τα 2.000 κυβικά χάνονται. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτό το πράγμα δεν το γνωρίζαμε πριν την τηλεμετρία. Σοβαρά. Τώρα το γνωρίζουμε. Αυτό τι σημαίνει όμως τα 2.000 κυβικά? Τα 2.000 κυβικά σημαίνει 1.000 ευρώ έσοδο για το Δήμο. Τα 1.000 ευρώ έσοδο για το Δήμο, αντιλαμβάνεστε, 365 μέρες είναι 365.000. Οπότε πολύ εύκολα γίνεται αντιληπτό ότι πώς δημιουργείται η οφειλή στη ΔΕΗ. Άρα η τηλεμετρία είναι αυτό το έργο που θα μας δώσει την πληροφορία πάνω στην οποία κινούμαστε για να μπορέσουμε να μετριάσουμε τις διαρροές, να βρούμε κομμάτια του δικτύου τα οποία είναι αχαρτογράφητα, αλλά και ταυτόχρονα να λειτουργεί και να βελτιστοποιηθεί το κομμάτι της άντλησης, το οποίο είναι το πιο ενεργοβόρο για τον Δήμο. Μάλιστα. Επιπλέον εκτελούνται και έργα σε διάφορα χωριά. Είμαστε έτοιμοι να εκτελέσουμε στο Πολύραχο την ίδρυυση, το ιστορικό δίκτυο ίδρυυσης. Που είχε πάντα πρόβλημα το Πολύραχο για Βέβαια, το νερό. είχε πάντα πρόβλημα. Λύθηκε το πρόβλημα της ύπαρξης του νερού, έτσι, η τροφοδοσία του νερού λύθηκε. Μένει μονάχα τώρα να κάνουμε και το υπόλοιπο σκέλος που είναι το κομμάτι του ιστορικού δικτύου για να μετριάσουμε εντελώς τις διαρροές και στο συγκεκριμένο χωριό. Μένει βέβαια μόνο οι αυλές και τα κρανίδια που έχουμε μελετήσει, περιμένουμε, είχαμε υποβάλει 2 φορές σε κάποια χρηματοδοτικά, τα οποία εν τέλει δεν πήραμε κάποια ένταξη. Είναι ένα έργο σχεδόν 3 εκατομμυρίων για τα 2 χωριά. Μεγάλο έργο. Περιμένουμε, βέβαια φυσικά είναι πολύ μεγάλο έργο και θα λύσει και εκεί τα προβλήματα που υπάρχουν και ιδιαίτερα στα κρανίδια. Εκτελείται, έχει ξεκινήσει, έχει υπογραφεί η ενεργειακή αναβάθμιση του πρώτου ΕΠΑΛ Σερβίων, ένα έργο 850.000 ευρώ από το ΕΣΠΑ, ήταν στο 14-20, πήγε στο 21-27, οπότε είναι σε εξέλιξη. Ένα έργο σημαντικό γιατί είναι το μεγαλύτερο ίσως μαζί με το ΓΕΛ Σερβίων από τα μεγαλύτερα κτίρια και ενεργοβόρα κτίρια όπως είναι οι σχολικές μονάδες. Προσπαθούμε να κάνουμε και στο ΓΕΛ κάτι αντίστοιχο. Έχουμε υποβάλει ήδη στο ΔΑΜ αντίστοιχη πρόταση ύψους 3 εκατομμυρίων για το ΓΕΛ και διάφορα κτίρια κοινοτικά, δημοτικά, τα οποία είναι ενεργά. Έχουμε πάρει το αρχικό πράσινο φως από την εδαφική και θεωρώ ότι στο επόμενο διάστημα και μέχρι τέλος Ιουνίου, που είναι η πρόσκληση ανοιχτή, θα έχουμε υποβάλει και θα πάρουμε χρήματα και για υπόλοιπες ενεργειακές αναβαθμίσεις. Έχουμε το καταφύγιο των αδέσποτων ζώων, το οποίο είναι στις 372.000 και αναμένεται και αυτό φέτος να ξεκινήσει την υλοποίηση του, τουλάχιστον την αγωνιστική διαδικασία. Εκτελούνται και έργα, αναμένουμε το επόμενο διάστημα την εκτέλεση του ρηβατικού μονοπατιού στα παλιά μπελαυροτανορεύματος, ένα έργο και αυτό από το ΕΣΠΑ, ήταν στο 14-20 και πήγε στο 21-27, ύψους 190.000 ευρώ. Έχουμε επίσης το μεγαλύτερο έργο και το πιο σημαντικό που είναι το Δημαρχείο. Αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε σκορπισμένοι σε διάφορα κτίρια και παρά αυτά καταφέρνουμε να δουλέψουμε. σε άλλους χώρους, ναι. Έτσι ακριβώς.
Χωρίς ωστόσο να μας προβληματίζει η λειτουργία. Βλέπετε ότι νομίζω ότι είμαστε σε καλό επίπεδο συνολικά σαν Δήμος και πετυχαίνουμε πράγματα. Η μελέτη του είναι σε εξέλιξη εδώ και 3 με 4 μήνες. Αναμένουμε μέχρι το τέλος του καλοκαιριού περίπου την ολοκλήρωση μελέτης για να βγούμε σε διαγωνισμό για την κατασκευή του Δημαρχείου. Είναι κάτι που το έχουμε βάλει σαν πρώτο στόχο για τη Δημοτική Αρχή αυτή την περίοδο. Πρέπει να το φέρουμε εις πέρας και να μπούμε στο Δημαρχείο το ταχύτερο δυνατό. Έχουμε επίσης έργα στο Τρανόβαλτο αντιπλημμυρικής προστασίας, τα οποία είναι από το Υπουργείο Ιστορικών με το πρόγραμμα των φυσικών καταστροφών, 150.000 περίπου για αποκατάσταση οδοποιίας και αντιπλημμυρικές παρεμβάσεις μέσα στο Τρανόβαλτο. Αναμένουμε επίσης άλλο ένα μεγάλο έργο αντιπλημμυρικής προστασίας πάλι στο Τρανόβαλτο 300.000. Έχουμε υποβάλει προτάσεις στο στρατηγικό σχεδιασμό κοινής αγροτικής πολιτικής 23-27 του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης Τροφίμων για 2 δρόμους, Πλατανόρυμα προς Βελβεντό στα όρια και Τρανόβαλτο προς Φρούριο. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει ένας οργασμός, να υπάρχουν έργα. Τα μεγάλα έργα, και να αναφέρω και ένα τελευταίο το οποίο βλέπουμε ότι παίρνει το πράσινο φως από τις ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις που είναι για τις λίμνες, στις οποίες είμαστε δικαιούχοι. Είναι η δημιουργία πεζόδρομου ποδηλατόδρομου από τη Λίμνη μέχρι τα κάστρα των Σερβίων. 1.850 είναι αυτή η μελέτη. Και είναι διτός ο χαρακτήρας. Είναι διτός ο χαρακτήρας. Όπως ξέρουμε πολύ καλά, θέλουμε τουρίστες στην περιοχή. Προσπαθούμε γι' αυτό, και μιας και το αναφέρατε, έχουμε εκπονήσει ήδη μελέτη στρατηγικού σχεδιασμού για τον τουρισμό. Δηλαδή, μία μελέτη η οποία θα μας δείχνει, την έχουμε παραλάβει ήδη, πώς πρέπει να κινηθούμε και τι πρέπει να βελτιώσουμε, πού πρέπει να εμφανιστεί ο Δήμος Σερβίων πλέον στον τουριστικό χάρτη και με ποιον τρόπο. Δηλαδή, δεν μπορεί να πάμε να χτυπήσουμε τη Σαντορίνη, παράδειγμα. Θα πρέπει να δούμε δεν μπορούμε να τη χτυπήσουμε, γιατί με τους σεισμούς τώρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Μακάρι να γίνουμε μετά η Σαντορίνη εμείς. Παράδειγμα τώρα, ακριβώς. Σαντορίνη είναι δύσκολο να γίνουμε, αλλά μακάρι να καταφέρουμε να μπούμε τουλάχιστον στον τουριστικό χάρτη και να έχουμε προσέλευση ανθρώπων. Εκτελούμε βέβαια και έργα σε συνδυασμό με την περιφέρεια. Συνεργασία, να αναφέρω ότι έχουμε πολύ καλή συνεργασία. Έχουμε π.χ. 120.000 ευρώ για την αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του Γενικού Ενιαίου Λυκείου Σερβίων, αλλά και 205.000 για τη συντήρηση και αποκατάσταση οδοποιίας στη Μεσιανή. Έχουμε εκτέλεση το προηγούμενο διάστημα και άλλες ασφαλτοστρώσεις στον Όσιο Βαραδάτο και τα σχετικά. Αλλά αυτά είναι 2 έργα που αναμένονται το επόμενο διάστημα να ολοκληρωθούν. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι όλες οι δράσεις και όλες οι στοχεύσεις είναι ακτινωτές. Δίνεται ιδιαίτερη βαρύτητα και στα δημοτικά διαμερίσματα και στις κοινότητες. Έχετε πιάσει και τη βόρεια ζώνη, πάτε και από την άλλη πλευρά της λίμνης. Νομίζω ότι με όλα αυτά τα 23 εκατομμύρια που μου είπατε μπορεί και να μην φτάσουν. Γιατί από ό,τι αντιλαμβάνουμε μπαίνουν έργα και δράσεις. Ενδεικτικά το τεχνικό πρόγραμμα ήταν περίπου στα 16 εκατομμύρια. Βέβαια κάποια έργα του τεχνικού προγράμματος είναι εν αναμονή ένταξης, οπότε θα προσθεθούν μετέπειτα στον προϋπολογισμό σαν ποσό. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια δυναμική διαδικασία όλο αυτό και μπορεί να μεταβληθεί από μέρα σε μέρα. Ένα τελευταίο που θέλω να αναφέρω είναι για κάποιες δράσεις που τρέχουμε τον τελευταίο καιρό, όπως την ανακαίνιση των ΚΕΠ. Είναι ένα έργο από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, στη συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Έρχεται να κουμπώσει και οι ψηφιακές δράσεις που κάνουμε μέσω ΕΣΠΑ 21-27, από το οποίο θα εξυγχρονιστεί πλήρως οι εφαρμογές του Δήμου και η διαπαφή του πολίτη με το Δήμο. Θα μπορεί δηλαδή μέσω προσωποποιημένης πληροφόρησης, όπως την ΑΔΕ για παράδειγμα, να βλέπει τι οφείλει, πώς μπορεί να το πληρώσει, να κάνει ρυθμίσεις και να έχει μια διαπαφή με το Δήμο πολύ πιο εύκολη και χωρίς να απαιτείται η φυσική παρουσία. Πέραν όλων αυτό, έχουμε και την δράση από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, το Smart Cities, άλλα 200.000 που θα προσθέσουν και εκείνα τη δική τους πινελιά, φέρνοντας ένα σύστημα μέσα στο οποίο θα κουμπώσουν όλα τα μικρά υποσυστήματα που έχουμε για έλεγχο υποδομών, για έλεγχο παραπώνων, για διαχείριση προβλημάτων από τους πολίτες, αλλά και συστήματα GIS που έχουμε ήδη, τα οποία θα γευτούν και θα έχει και ο κόσμος κάποια διεπαφή βλέποντας βασικά στοιχεία ή σχέδια έκτακτης ανάγκης μέσα σε εκείνες τις πλατφόρμες. Και τέλος έχουμε την ένταξη τις τελευταίες 2 εβδομάδες σε ένα μνημείο που έχουμε για την είσοδο της πόλης, του μνημείου ολοκαυτώματος. Είναι μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Σερβίου, την οποία υιοθετήσαμε εξ ολοκλήρου, υποβλήθηκε στο Πράσινο Ταμείο και εντάχθηκε ύψους 127.000. Θα είναι η χρηματοδότηση του Ταμείου και άλλα 95 θα βάλουμε στον τοπικό πόρο, φτάνοντας 223 σύνολο.
αλλά και ο εξυγχρονισμός για να φτάσω πάλι στο κομμάτι του ενεργοβόρου συστήματος ίδρευσης, των συστήματων αντλιών και των συστημάτων ίδρευσης από το Υπουργείο Ιστορικών ύψους 150.000 ευρώ, τα οποία είναι εντάξει, μας ήρθαν πριν 2 εβδομάδες περίπου. Μάλιστα. Κύριε Χολέβα, κύριε Αντιδήμαρχε, ήσασταν τόσο αναλυτικός. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτήν την επικοινωνία. Τα μικρόφωνα της ΕΡΤ θα είναι ανοιχτά. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για κάτι που θα συμβεί στο μέλλον ή ότι κάποια καινούργια εξέλιξη. Και να σε ευχηθούμε καλή συνέχεια και καλημέρα. Βεβαίως. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την ανοχή σας και την υπομονή σας. Όχι. Ήταν όλα ενδιαφέροντα. Είναι έργα μικρά και μεγάλα που βελτιώνουν την καθημερινότητα και δίνουν μια προοπτική στον τόπο. Ωραία, να ευχηθώ και σε εσάς καλή συνέχεια και να καλέσουμε όλο τον κόσμο να περάσει τις απόκριες και στα Σέρβια, γιατί έχουμε πάρα πολλές δράσεις αυτό το διάστημα σε όλα τα χωριά, στα Σέρβια, στο Πατανόρεμα που είναι η αιχμή του δώρατος για τις απόκριες του Δήμου Σερβίου, δικές τις δράσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλημέρα.